Όταν μας κάνουν αυτά τα πανοραμικά πλάνα και βλέπουμε ότι έχουμε έναν ωραίο καλεσμένο εδώ στην παρέα μας. Μάλιστα, και βέβαια έχουμε έναν πολύ ωραίο καλεσμένο σήμερα στην παρέα μας. Είναι αυτό τον. Πώς σας έχουμε συνηθίσει με το πολύ έτσι, όμορφα πράγματα και τους ωραίους είμαστε ανθρώπους. στην ευχάριστη λοιπόν θέση να σας γνωρίσουμε τον Jason Arkley. Γεια σου, Jason, τι κάνεις? Γεια σας, καλημέρα, καλά, εσείς? Ο Jason Arkley είναι ένας νέος συγγραφέας. Είσαι μόλις 26 χρονών. 7. Ωραία. Α, 27, εντάξει. Το κρύψα Το και ρίχνεις λίγο. 5 χρόνια δηλαδή. Κάπως έτσι. Α, τέλεια, ωραία. Λοιπόν, είσαι πάρα πολύ νέος και μάλιστα έχεις γράψει ήδη 2 βιβλία για τα οποία ήρθαμε εδώ να συζητήσουμε, να μας πεις τι γίνεται, τι παίζει και τελικά ποιος είναι αυτός ο εκλεκτός και ευλογημένος, βρε παιδί μου. Έχω ακούσει ότι είναι ο Σεμπάστιαν. Ο Τρίσταν. Δεν ξέρουμε. Κανείς δεν ξέρει. Λοιπόν, ξέρουμε. πριν προχωρήσουμε να τα πάρουμε από την αρχή, αυτό είναι το πρώτο βιβλίο του Jason, λέγεται Εκλεκτός και Ευλογημένος η Προφητεία. Το είχαμε παρουσιάσει Αυτό. στην προηγούμενη εκπομπή. Είχαμε δώσει και αντίτυπα που είχατε λυσάξει στα comments για να το ποιος θα το κερδίσει. Ακριβώς γι' αυτό φέραμε εδώ τον Jason τον ίδιο να μας πει και πώς το εμπνεύστηκε όλο αυτό, πώς του ήρθε η ιδέα, πώς είναι να βγάζει ένα τέτοιο βιβλίο σε ελληνικό κοινό και φυσικά να μας πει και την ιστορία. Εντάξει. την ιστορία. Πάμε Όχι το της πάνω προφητείας σου. του ασύλου. Εντάξει. Θα δείξω και το άσυλο τώρα. Αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο. Και θα σας δώσουμε και 3 τέτοια αντίτυπα σε πάρα πολύ λίγο. Βέβαια, γιατί τέτοιοι είμαστε. Ακριβώς. Jason, πες μας λίγο τι σημαίνει με αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο που είδαμε είχε να κάνει με έναν τσιγκάνο 15χρονο, τον Τρίσταν, ο οποίος έμαθε για μια προφητεία του κόσμου της Βρυτάνια. Είναι ένας παράλληλος κόσμος, μαγικός, δίπλα στο δικό μας κατά κάποιο τρόπο. Και μαθαίνει ότι πρέπει να γυρίσει στον τόπο που γεννήθηκε για να αντιμετωπίσει ένα μεγάλο κακό, το οποίο αναφέρει και η προφητεία του βιβλίου. Ο Τρίσταν είναι ένα παιδί το οποίο δεν ξέρει για τις μαγικές του ικανότητες, δεν ξέρει για τον κόσμο που υπάρχει κρυμμένος μέσα στο δικό μας. Οπότε όταν γυρνάει εκεί πέρα μαθαίνει όλα αυτά τα πράγματα και πρέπει να τα αντιμετωπίσει και μαζί και να γνωρίσει φίλους, μυθικά πλάσματα και πολλά άλλα. Κακό έχει ιστορία. Έχει κακό ιστορία, ναι. Πολύ κακός. Έχει, Αυτό. Γίνεται ιστορία χωρίς να έχει κακό. Jason, ήθελα να σε ρωτήσω, ήσουν υποψιασμένος από την επιτυχία άλλων παρόμοιων ιστοριών όπως ο Harry Potter, πιο παραμύθια δηλαδή για την επιτυχία του συγκεκριμένου βιβλίου? Γιατί δηλαδή δεν ασχολήθηκες με την ερωτική νουβέλα, γιατί με άλλου είδους μόρφη ζωγραφία? Είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Από μικρός διάβαζα τέτοιες ιστορίες, έβλεπα τέτοιες ταινίες. Γενικότερα το κομμάτι του φανταστικού με ενθουσιάζει και μ' αρέσει. Τώρα όλοι αυτοί οι συγγραφείς που έγραψαν το Harry Potter, τον Άρχοντα κτλ. Σίγουρα όλοι αντλούμε στοιχεία από τη μυθολογία και τη μυθοπλασία, ελληνική και ξένη. Οπότε σε αυτό το κομμάτι μπορεί να είναι κοινά. Γι' αυτό και μπαίνουν και όλα εντάσσονται στο κομμάτι του φανταστικού. Δεν θα έλεγα ότι επηρεάστηκα από τις ιστορίες αυτές, αλλά είναι σίγουρα όλα στον ίδιο κλάδο. Θα είναι τριλογία, οπότε ας μιλήσουμε τώρα κατευθείαν για το άσυλο. Το δεύτερο βιβλίο που βγήκε αυτές τις μέρες στα βιβλιοπωλεία από τις εκδόσεις Novel Books. Και να πούμε ότι είναι η παρθενική του εμφάνιση εδώ. Και βέβαια, και θα το ξανακρατήσω γιατί το αξίζει και είναι πανέμορφο. Green Magic. Ακριβώς. Για πες μας λίγο για το άσυλο. Λοιπόν, το Άσυλο είναι το δεύτερο βιβλίο. Ακολουθεί έναν άλλο χαρακτήρα, τον Σεμπάστιαν, ο οποίος είναι μάγος. Εξελίσσεται στην ίδια χρονική περίοδο με το πρώτο, ο οποίος επίσης θεωρείται ότι είναι ο εκλεκτός και ευλογημένος της προφητείας. Άρα στο πρώτο βιβλίο ήταν ο Τρίσταν και στο δεύτερο είναι ο Σεμπάστιαν. Ναι. Έχουμε 2 εκλεκτούς και ευλογημένους. Θα τριτώσει? Όχι. Αυτός δηλαδή πίνει βουτυροπύρα? Όχι, ούτε πήρε Όχι, δεν έχει οροφήματα άλλα. Για πες μας. Και. Λοιπόν, όταν διαβάζοντας το πρώτο βιβλίο, υπάρχουν κάποιες απορίες που δημιουργούνται. Κάποια πράγματα που γίνονται και δεν καταλαβαίνεις γιατί. Στο δεύτερο, οι απορίες αυτές λύνονται. Έτσι και με το δεύτερο. Κάποιος μπορεί να διαβάσει πρώτα το δεύτερο και μετά το πρώτο, γιατί είναι διαφορετικοί οι χαρακτήρες. Δεν θα τους βρούμε ποτέ μαζί, δηλαδή? Δεν θα Αν μας διαβάσεις πεις. τα επόμενα βιβλία, θα δεις. Ωραία. Φυσικά και στα δύο βιβλία υπάρχει ένας κακός, υπάρχουν πλεκτάνες, δολοπλοκίες και πράγματα τα οποία πρέπει να υπερνικήσουν και ψυχολογικά και πρακτικά οι πρωταγωνιστές. Και πολύ μαγεία. Jason, τι μαγική ικανότητα θα ήθελες να έχεις? Θα ήθελες να πετάς, θα ήθελες να βλέπεις μέσα από τοίχους, θα ήθελες να... Τι να κάνεις? Θα είσαι αόρατος. Έχεις σκεφτεί πώς θα ήσουν αν ήσουν μάγος? Πώς θα ήμουν, όχι, μάλλον θα ήμουν λίγο αστείος. Αλλά θα ήθελα μάλλον να μπορώ να δω το μέλλον. Δεν θα σε φόβιζε αυτό? Όχι. Θα ήθελα να ξέρω, θέλω να ξέρω τα πάντα. Άκου να δεις τώρα, περιέργεια. Πες μας λίγο, τι ανταπόκριση είχε στους Έλληνες, στο ελληνικό κοινό το βιβλίο σου? Πολύ καλή, πολύ καλή. Υπάρχει το κοινό που διαβάζει φανταστικά μυθιστορήματα. Γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ όταν παίρνω μηνύματα από αναγνώστες και μου λένε πόσο πολύ τους άρεσε και πόσο ανυπομονούν για το επόμενο.
Και για να είμαι ειλικρινής, δεν το περίμενα, γιατί οι Έλληνες νομίζω ότι δεν πολύ διαβάζουν. Αλλά είδα ότι διαβάζουν κάποιοι. Και αρκετοί. Να θυμίσουμε λοιπόν ότι τα Εκλεκτός και Ευλογημένος μπορείτε να τα βρείτε από την Intro Books. Novel Books. Από την Novel Από Books. την Novel Books και δίνουμε 3 στη σελίδα μας στο Breaking Mad. Αφήνετε comment και μπορείτε να τα κερδίσετε. Βέβαια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Να πάει υπέροχα και το δεύτερο βιβλίο, να βγάλεις και το τρίτο, να ξανέρθει στην εκπομπή να μας τα πεις όλα, να δούμε και τι έγινε τελικά. Με τον Εκλεκτό και τον Ευλογημένο. Με αυτό το Σεμπάστιαν, τι γίνεται τελικά. Και τον Τρίσταν. Και τον Τρίσταν. Καλή επιτυχία, Jason. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Πάμε λοιπόν σε ένα ρεπορτάζ δρόμου που αλάλιασε όλη η πλατεία Κεραμικού. Απ' τα λίγα. Από τα λίγα. Είναι αλήθεια. Αλλάξαμε χρόνο εκεί. Πάμε.